το καράβι βουλιαγμένο, γιατί να είναι η φτώχεια μας το μόνο μας γραμμένο, το μόνο μας γραμμένο. Η μοίρα κι αν δεν χάραξε για μας γραμμή στο χέρι, το δρόμο θα τραβήξουμε για που κανείς δεν ξέρει. Το δρόμο θα τραβήξουμε μαζί, μικρό μας τέρι. Γιατί να είναι ο έρωτας τραγούδι λυπημένο, γιατί να είναι το φιλί στα χείλη πικραμένο, στα χείλη πικραμένο. Πάμε παιδιά! Κι άμα μας πιάσει λάστιχο και χάσουμε το τρένο, οδήγα την αγάπη μας και μην πατήσεις φρένο. Οδήγα την αγάπη μας και μην πατήσεις φρένο. Το τρένο, οδήγα την αγάπη μας και μην πατήσεις φρένο. Οδήγα την αγάπη μας και μην πατήσεις φρένο. Εδώ είμαστε στο κανάλι 1 και στους 90,4. Παναγιώτης Φύτρας στο μικρόφωνο, κοντά σας για περίπου 52 λεπτά ακόμα μαζί θα είμαστε. Δημήτρης Μορφέης στη ρύθμιση του ήχου και έχω σήμερα τη χαρά να έχω δίπλα μου και όχι απέναντί μου τον σκηνοθέτη Μιχάλη Καχφαντάρη, που είναι σκηνοθέτης και σεναριογράφος της ταινίας Behind the Scenes. Η ταινία δεν έχει προβληθεί ακόμα, θα κουβεντιάσουμε όμως για την ταινία. Και του έλεγα λίγο πριν, ακούγοντας το τραγούδι, ότι ήρθε στην κατάλληλη εκπομπή για την κατάλληλη εισαγωγή. Μιχάλη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, έχουμε το Behind the Scenes, πίσω από τις αμαρτίες. Ναι, είναι behind the scenes, είναι ένας διεθνής όρος, ναι, κινηματογραφικός, σημαίνει τα παρασκήνια, αλλά εδώ όταν είναι γραμμένο με τον τρόπο που το έχουμε γράψει εμείς, δηλαδή με I, είναι πίσω από τις αμαρτίες. Ναι, είναι έτσι. Ένα λογοπαίγνιο ξενικό, θα έλεγα. Πες μου λίγο για την ταινία αυτή και πώς ξεκίνησε, βάλε με λίγο στη διαδικασία. Ναι, να πω πάνω το logline. Ναι. Λοιπόν, αυτή η ταινία έχει να κάνει με κινηματογραφικές ηρωίδες, πόρνες, ναι, οι οποίες με κάποιο τρόπο αντεπιτίθονται και τολμούν να διεκδικήσουν, να ονειρευτούν, να εκδικηθούν σε ένα ανδροκρατούμενο κόσμο όπως αυτός του ασπρόμαυρου σινεμά. Έχουμε να κάνουμε δηλαδή με κλισέ, με γυναίκες χαρακτήρες όπως έχουν παρουσιαστεί. Αρχετυπικούς με έναν τρόπο, έτσι. Βέβαια, όπως έχουν παρουσιαστεί στο σινεμά, γενικά στο παγκόσμιο σινεμά, ναι, οι οποίες μέσα από μια ταινία σπονδυλωτή, σπονδυλωτές ταινίες ήταν ένα είδος πολύ διαδεδομένο το 50. Και κυρίως στην Ευρώπη, έτσι, Μιχάλη. Κυρίως, ναι. Ιταλία, Γαλλία, ναι, ήταν το φόρτε τους. Εδώ, ας πούμε, έχουμε την κάλπικη λύρα αντίστοιχα. Σωστό. Είναι δηλαδή ένα σενάριο με μικρές ιστορίες, οι οποίες συνδέονται νοηματικά με κάποιο τρόπο. Φαντάζομαι αυτό, Μιχάλη, είναι, φαντάζομαι, γι' αυτό σε ρωτάω, σκηνοθετικά πιο δύσκολο. Δεν είναι? Είναι, ναι. Από τεχνικής άποψης μιλώντας πάντα. Ή εσύ θα μου πεις. Δεν ξέρω τώρα, γενικά το σινεμά είναι δύσκολο. Έτσι κι αλλιώς. Να πω εγώ. Δηλαδή, θεωρώ όμως ότι έχει την ίδια δυσκολία με το να έχεις έναν χαρακτήρα ο οποίος ξεκινάει από την αρχή μέχρι το τέλος της ταινίας και πρέπει να κάνει όσα κάνει ένας ήρωας σε μια σωστή ταινία, δηλαδή να έχει ανάπτυξη, να έχει άνοδο, να έχει κάθοδο κτλ. Που δραματουργικά αυτό είναι
δύσκολο. Όσο λοιπόν δύσκολο είναι να βρεις ένα τέτοιο χαρακτήρα και σεναριακά αλλά και ερμηνευτικά, νομίζω το ίδιο δύσκολο είναι να σπάσεις αυτή τη φόρμα σε μικρότερες ιστορίες. Δηλαδή η ευκολία είναι ότι εκεί οι ερμηνείες θέλουν λιγότερο effort, αλλά η δυσκολία είναι το να πρέπει να στήσεις διαφορετικά σετ. Δηλαδή ειδικά σε εμάς που έχει να κάνει με 3 εποχές. Δηλαδή ξεκινάμε τη δεκαετία του 30 και τελειώνουμε τέλη δεκαετίας του 60. Ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα, έτσι, γιατί παίζει με κάτι, προσπαθεί να ανασκευάσει ένα μύθο, ναι, και να τον ανατρέψει λίγο. Βέβαια. Με έναν τρόπο. Πώς σου ξεκίνησε? Κοίτα, νομίζω ότι ο βασικός προβληματισμός που είχα στο μυαλό μου όταν άρχισα λίγο να καταλαβαίνω τα πράγματα, δηλαδή μεγαλώνοντας, είναι πως το ελληνικό σινεμά κυρίως, βασικά το ελληνικό σινεμά, δεν κατάφερε στην ώρα του, όταν αναπτύχθηκε, να μιλήσει ελεύθερα, σωστά, για κάποια πράγματα. Όπως, Μιχάλη, με ενδιαφέρει πολύ αυτό που λες. Ναι. Μιλάς για το νεότερο σινεμά ή για τον σινεμά όπως το λέμε εμείς? Μιλάω για το ασπρόμαυρο. Τον αγαπημένο, ας πούμε. Ναι, για μένα αυτό τον κλασικό. Ναι. Για μένα αυτό είναι και σινεμά. Ναι. Και θα εξηγήσω μετά γιατί. Έτσι, χωρίς να θέλω να αποκλείσεις να αποκλείσω ή να βάλω στην πάντα την καλλιτεχνική δημιουργία όλων των δεκαετιών. Θα σου πω τι γίνεται. Είναι όμως παρόλα αυτά στην Ελλάδα του 60, ας το πω λίγο πιο έτσι, σαν μικρή σκηνή, θεωρώ ότι την ώρα που το αστυνομικό όργανο το οποίο κατέβαζε το γενικό στο Radio City στην πρεμιέρα του Συνοικία το Όνειρο, απαγορεύοντας την προβολή, εκείνη την ώρα θεωρώ ότι κατέβαζε την πορεία του σινεμά. Ωραίο αυτό που λες. Σχηματικά. Ναι, του Αλέκου Αλεξανδράκη ταινία. Του Αλέκου Αλεξανδράκη. Όπου το αμάρτημα της Πιτρός, ναι. Το αμάρτημα της συγκεκριμένης ταινίας ποιο ήταν ακριβώς? Το ότι έδειχνε μια Παραγκούπολη κάτω από την Ακρόπολη. Ναι. Και είμαστε λοιπόν μια εποχή μεταπολεμική που, ναι, θυμάσαι πάρα πολλές ταινίες να ξεκινάνε η Αθήνα, μια πόλη που δεν έχει να ζηλέψει. Με μια αφήγηση. Με μια αφήγηση, ναι, και ναι, να δείχνει πολυκατοικίες και τα πράγματα. Γιατί υποτίθεται ότι αυτό προσπαθούμε κι εμείς να. Ανοικοδόμηση της Αθήνας. Ναι, μια ανοικοδόμηση και ότι ανήκουμε στη Δύση και όλα αυτά. Και ξαφνικά μια ταινία νεορεαλιστική σου δείχνει ένα βασικό πρόβλημα που έχουν όλες οι μεγαλοπόλεις, ας πούμε, αυτού του κόσμου. Δηλαδή ότι υπάρχει μια φαβέλα ακριβώς δίπλα, ας πούμε, στα μνημεία του αρχαιολογικού πολιτισμού και δίπλα στο Χίλτον, που το Χίλτον ακόμα τότε κτιζόταν. Ναι. Δίπλα, ας πούμε, στο λίγο πιο κάτω από το Σύνταγμα, ας πούμε. Και από την πλάκα, την τουριστική κτλ. Κάτι που ήταν πρόβλημα ούτως ή άλλως όλων των κοινωνιών, δηλαδή των δυτικών κοινωνιών. Φυσικά. Και παραμένει. Και παραμένει. Άλλωστε, γι' αυτό ήταν και νεορεαλιστική η ταινία. Θέλω να πω ότι ο νεορεαλισμός για μένα είναι το δώρο που έκανε η μεταπολεμική Ιταλία στην ανθρωπότητα, προσπαθώντας, βγάζοντας καταρχήν την ταινία έξω από τα στούντιο, έτσι, και έξω από τους υπέροχους φωτισμούς, εξαιρετικούς φωτισμούς. Έχεις δει, ας πούμε, τη Vivian Lee στο Γέφυρα της Αμαρτίας. Γέφυρα της Αμαρτίας. Μιλάμε για σταυροβελονιά. Δεν υπάρχουν. Ναι. Τις έχουν φωτίσει το μάτι, το φρύδι. Μιλάς βέβαια και για ένα πρόσωπο απίστευτο. Ναι. Και εγώ τη λατρεύω. Παρ' όλα αυτά, η Ιταλία και λόγω της φτώχειας, ας πούμε, των μέσων, της μεταπολεμικής γενικότερα κατάστασης, βγάζει το σινεμά έξω στον δρόμο και βάζει, ας πούμε, τον απλό άνθρωπο, τον ανώνυμο άνθρωπο, του δίνει μέγεθος Αγαμέμνονα, τραγωδίας. Μιχάλη, θα σου πω κάτι πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες. Απλά να ολοκληρώσω. Ναι, και θέλω να συμπλώσω σε αυτό. Ναι, παρακαλώ. Αυτός λοιπόν ο νεορεαλισμός έφτασε, ας πούμε, στα πέρατα του κόσμου. Δηλαδή, μετά το κλέφτη των ποδηλάτων, οι κλέφτες των ποδηλάτων είναι κανονικά, το ξέρουμε. Ας πούμε, απλά εδώ ο τίτλος ήταν ο κλέφτης των ποδηλάτων για κάποιο λόγο. Έφτασε μέχρι την Αίγυπτο. Δηλαδή η Αίγυπτος της δεκαετίας του 60, αυτό που εμείς σκεφτόμαστε σαν Αίγυπτο, κάτι τύποι με μπουργκες και Ισλάμ και τα λοιπά, να έχουν νέο ρεαλισμό. Μιλάω, ας πούμε, για την ταινία Ο Σταθμός του Καΐρου, ας πούμε, που να παίζει μάλιστα μέσα και Χιντ Ρόστομ, να παίζει η Βασίλισσα, η Μέριλιν Μονρόε της Ανατολής, και ταυτόχρονα λοιπόν στην Ελλάδα της Δύσης απαγορεύεται να δείξεις το συνοικία το όνειρο. Το συνοικία το όνειρο. Και να καταδικάζεις έτσι μελλοντικά σενάρια, να καταδικάζεις, ας πούμε, την εξέλιξη του σινεμά, εννοώ δραματουργικά. Καταλαβαίνω πώς το λες. Πες μου.
Είναι μια πάρα πολύ ωραία άποψη αυτή που μου λες. Δηλαδή, μια διαφορετική ανάγνωση. Πολύ σωστή. Θα έρθω όμως να σου πω και το εξής αυτό που λες. Ότι ενώ στο εξωτερικό, στην Ιταλία συγκεκριμένα, για να σταθούμε εκεί, ναι. αντίστοιχα ηθοποιοί, πώς να σου πω, έπαιξαν σε αυτό καθοριστικό ρόλο, οι δικοί μας ηθοποιοί δημοφιλείς δεν το πρημοδότησαν. Κακά τα ψέματα. Δηλαδή, είδες εκεί τη Λόρεν, την Ρόμι Σνάιντ, την Τζουλιέτα Μασίρο, δηλαδή τεράστιους ηθοποιούς. Τη Μανιά εδώ λίγο. Με κάποιες εξαιρέσεις ελάχιστες. Ξέρεις τι, δεν έχει να κάνει όμως νομίζω τόσο με τους ηθοποιούς όσο έχει να κάνει με την έννοια του παραγωγού. Ναι. Είναι κάτι που στην Ελλάδα πλέον είναι ένα πολύ δύσκολο άθλημα. Τότε ας πούμε δεν νοείται σινεμά χωρίς παραγωγός. Λοιπόν, ο ίδιος παραγωγός έχει να κάνει βασικά πώς αφήνεις ανοιχτές πόρτες σε πράγματα. Δηλαδή, ο Ντελαβρέντης, ο οποίος έκανε το Λαστράντα, είναι αυτός που έχει κάνει και το Κόναν, δηλαδή και το Χαμό στη Chinatown. Δηλαδή, που σημαίνει ότι ένας παραγωγός πρημοδοτούσε σε είδη. Ναι. Και αντίστοιχα. Τολμούσε. Ναι, και αντίστοιχα, ας πούμε, τον Οδυσσέα και την. Και επίκαιρο το σκηνικό τώρα που γυρίζεται κάτω. Και κάτω, ναι. Και θέλω να πω δεν φταίνε οι άνθρωποι που δεν έχουν γεννηθεί πιο νωρίς. Απλά για μένα, ας πούμε, δεν υπάρχει μεγαλύτερος Οδυσσέας, δεν θα υπάρξει από τον Γκέρκ Ντάγκλας. Είναι με την Σιλβάνα Μαγκάνο μετά τον Γκέρκ Ντάγκλας. Ναι. Που σημαίνει λοιπόν ότι το κοινό, το ίδιο κοινό, γιατί έξω οι ταινίες έπρεπε να βγάλουν χρήμα. Από τη στιγμή λοιπόν που συνεχίζαν να γυρίζονται νεορεαλιστικές ταινίες και σημαίνει ότι το ίδιο κοινό που έβλεπε και το Μασίστα και ξέρω εγώ τη Βασίλισσα, ξέρω εγώ τη Συνετσιτά που έκανε τη Βασίλισσα του Σαββά κτλ. Είναι το ίδιο κοινό που πήγαινε να δει το Φελίνι, τον Αντωνιόνι, το Μάμα Ρώμα, ξέρω εγώ, δηλαδή δύσκολες ταινίες. Που σημαίνει λοιπόν ότι εδώ δεν έχει να κάνει νομίζω με τους ηθοποιούς, έχει να κάνει με τον παραγωγό. Θεωρώ ότι ο Φίνος για κάποιο λόγο φοβήθηκε και είναι και λογικό βέβαια, έτσι, γιατί είναι μια εποχή που για να γίνει μια ταινία ο άνθρωπος έπαιζε το σπίτι του, έτσι. Η ταινία πρέπει να φέρει πίσω. Και μιλάμε και για άλλο κοινό, για άλλα μεγέθη, για άλλες. Ναι, δηλαδή εδώ νομίζω ήταν μικρά τα μεγέθη ώστε να μπορεί να εκπαιδευτεί το κοινό. Δηλαδή το Ιταλικό σινεμά μας έχει δείξει πάντως ότι το κοινό μπορεί και εκπαιδεύεται. Λοιπόν, Μιχάλης Καφαντάρης, σκηνοθέτης και σεναριογράφος της ταινίας Behind the Scenes. Ακούμε τα τραγούδια της ταινίας. Ναι. Σε λίγο θα έχουμε και την Κλεονίκη Δεμήρη τηλεφωνικά να μιλήσουμε. Πάμε να ακούσουμε το επόμενο τραγούδι. Πάμε να ακούσουμε το επόμενο τραγούδι. Το οποίο είναι. Έχουμε παίξει το πρώτο τραγούδι που ακούγεται και στην ταινία. Λοιπόν, θα ήθελα να παίξουμε το Πάολα. Ωραία. Και να μιλήσω μετά γι' αυτό ή πριν. Μετά. Ας το ακούσουμε. Μίλα μετά. Ναι. Στα κλαμπ χορεύεις με τα αγόρια κι όμορφη είσαι σαν μια κούκλα, σαν μια μπάμπολα. Κρυφά εμένα τρώει στενά όρια από τα όσα μου έχεις κάνει που είναι μπάμπολα. Μες στο μυαλό μου κάνεις κουνιά μπέλα και τη φτωχή μου εσύ καρδιά την παίζεις τάμπολα. Ξέρω πως είσαι του φίλου μου η κομπέλα, μια ματιά σου θέλω μόνο, δεν ζητώ πολλά. Πάολα, πώς να στο πω, κοντά σου νιώθω άβολα. Πάολα, θα τρελαθώ, γλυκιά μου κάβολα. Πάολα, κρυφή μου αγάπη, όλο τον κόσμο τάβολα. Πάολα, και φέρω με πιπέλα. Ο εγωισμός μου κατάντησε ένα φιάσκο. Εγώ που κάζανο βασίμουνα και σύγκολο, μα στον εαυτό μου φάσκω
φιάσκω κι αντιφιάσκω και τα σπασμένα μου όνειρα ξανά τα ζύγκολο. Πάολα, πώς να στο πω, κοντά σου νιώθω άβολα. Πάολα, θα τρελαθώ, γλυκιά μου κάβολα. Πάολα, κρυφή μου αγάπη, μ' όλο τον κόσμο τράβολα. Πάολα, Πάολα, και φέρομαι πιπάολα. Λοιπόν, ακούσαμε την Πάολα, Μιχάλη, και κάτι θέλεις να πεις για το τραγούδι. Ναι, το τραγούδι αυτό είναι από τη δεύτερη ιστορία. Είναι 3 οι ιστορίες, Είναι 3 ιστορίες, ναι. Με διαφορετική χρονολογία. Ναι, ασφαλώς. Και έχει να κάνει, είναι κυρίως μια προσπάθεια να, κυρίως ας πούμε ξοπειράζοντας λίγο τους στίχους, να με κάποιο τρόπο να αποδώσουμε τον τρόπο που Έλληνες τραγουδιστές της εποχής προσπαθούσαν να τραγουδήσουν με ιταλικό τρόπο. Ναι, λίγο η ξενική προφορά. Ξενική προφορά. Ναι. Οπότε λογοπαιχτικά πάνω στο τραγούδι, δηλαδή στην κατάληξη των στίχων, κατάφερα με τον Νίκο τον Πλατήραχο, θεωρώ, να αποδώσουμε αυτό το αίσθημα. Μιχάλη, μου αρέσει πάρα πολύ η μυθολογία σου η προσωπική. Γιατί ξέρεις, έχουμε αρκετά κοινά και θα τα πούμε και στη συνέχεια. Όμως πρέπει να σου πω εδώ ότι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, και έτσι θα κλείσουμε. Ναι. Έχουμε την Τζακίστρα, τη γυναίκα μοιραία της Μύρνης. Γεια σου, Τζακίστρα. Τι κάνεις, Τζακίστρα, Κλεονίκη Δεμήρη? Γεια σας, με πετυχαίνετε κάπου στο δρόμο. Χαίρομαι πολύ που βρισκόμαστε και έτσι και τηλεφωνικά, γιατί δεν κατάφερα να είμαι στο στούντιο. Είμαι καλά και είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή τη συμμετοχή, θα ήθελα να πω. Γιατί συμμετέχεις και ως ηθοποιός επί της ουσίας. Ναι. Εντάξει, δεν θα πει κανείς ότι έχω λογάκια, έτσι, αλλά όμως ο τρόπος που με έχει εντάξει ο Μιχάλης στη σκηνή αυτή και τραγουδάω στην ταινία, είναι ένας ρόλος. Κλεονίκη, δεν έχεις, συγγνώμη σε διακόπτω, δεν έχεις λογάκια, έχεις στίχους. Είναι το ίδιο. Είναι πιο σημαντικό. Είναι σημαντικότερο. Ναι, σημαντικότερο. Έχω ένα πολύ ωραίο τραγούδι, αυτό ακριβώς. Έχω κάνει ένα υπέροχο γύρισμα που θα θυμάμαι για πάντα. Και όλα αυτά τα ωραία τα οφείλω στο Μιχάλη και στον Νίκο τον Πλατήραχο, που με εμπιστευτήκανε και μου δώσαν ένα πολύ ωραίο τραγούδι, το οποίο αρέσει και πάρα πολύ, και όσοι το ακούνε χωρίς να διαβάσουν το δελτίο τύπου έχουν την εντύπωση ότι είναι τραγούδια εκείνης της εποχής, και μετά εκπλήσονται όταν βλέπουν ότι η μουσική και οι στίχοι γράφτηκαν από τον Μιχάλη τον Καφαντάρη και τον Νίκο τον Πλατήραχο, και δεν πιστεύουν ότι είναι τόσο καλά αποτυπωμένη η εποχή πάνω σε αυτό το τραγούδι. Κλεονίκη, φαντάζομαι ερμηνευτικά είναι αρκετά απαιτητικό, γιατί το τραγούδι έχει μια συγκεκριμένη διάρκεια, και σε αυτή τη διάρκεια, Μιχάλη μου, θέλω να με διορθώσεις αν κάνω λάθος, καλείται η Κλεονίκη να ερμηνεύσει στην ουσία την ιστορία όλων αυτών των μυθικών γυναικών της Μύρνης. Βέβαια. Να προσθέσω σε μια σκηνή γάμου. Όλα αυτά γίνονται σε μια σκηνή γάμου. Ναι. Μετά, όταν θα τελειώσουμε με την Κλεονίκη, θα βάλουμε και τα πράγματα λίγο στο. Θα μου πεις για την ταινία, βέβαια. Ναι, θα τα βάλουμε σε μια σειρά τα πράγματα. Απλά τώρα θέλω να ακουστεί η Κλεονίκη, να είναι εξαιρετική, είναι υπέροχη. Καταρχήν, είναι εξαιρετική τραγουδίστρια. Πέρα από τραγουδίστρια που τη θαυμάζω πολύ και το ξέρει, θαυμάζω πολύ τον τρόπο και την ευγλωτία με την οποία βγαίνει και μιλάει, ναι, χωρίς να νιώθει το τρακ που νιώθω εγώ. Δηλαδή αυτό δείχνει ερμηνεύτρια. Κλεονίκη, τον διαψεύδει και ο ηχολήπτης, το Δημήτρης Ομορφέσης εδώ. Μας έχει πιάσει, δεν μπορώ να φανταστείς. Μου λέει έχω τρακ, και με το που ξεκινάμε μιλάει ακατάπαυστα, και μου αρέσει και πάρα πολύ βέβαια αυτά που λέει. Οπότε μην τον πιστεύεις, άστονε. Έλα Κλεονίκη μου, συνέχισε. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα σας αφήσω για να μπορέσετε να πείτε έτσι ωραία, να σας ακούσω και να σας απολαύσω κιόλας. Ναι, Κλεονίκη, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Είχες κάποια συγκεκριμένη γυναίκα στο μυαλό σου? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Είναι η πρώτη φορά που μου την κάνω αυτή την ερώτηση. Πραγματικά, λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη. Και εγώ σε ευχαριστώ. Είχα κάποια συγκεκριμένη γυναίκα στο μυαλό μου, η οποία δεν μπορώ να πω ότι ήταν μία, αλλά ήταν εικόνες από ό,τι έχω διαβάσει, από ό,τι έχω μάθει, από ό,τι έχω ακούσει, πολλές μορφές μαζί σε μία γυναίκα που μπορεί να ήταν αυτό που θα λέγαμε η τραγουδίστρια της Μύρνης. Προσπάθησα να έχω εικόνες
εικόνες στο κεφάλι μου γυναικών εκείνης της εποχής, από τις πληροφορίες που μάζεψα από τον Μιχάλη και από την καθοδήγηση του Μιχάλη, από τις πληροφορίες και από διάφορους φίλους γνωστούς, από ό,τι έχω διαβάσει, από ό,τι έχω ακούσει από μεγάλες τραγουδίστριες της εποχής εκείνης, και κάπως με έναν πολύ πολύ ωραίο και μαγικό τρόπο την ώρα του γυρίσματος πραγματικά συγκινήθηκα πάρα πολύ με την ατμόσφαιρα, με τον τρόπο που ο Μιχάλης με έβαλε στη σκηνή αυτή, έτσι, και στην πρόβα που είχαμε κάνει κάποια στιγμή, αλλά και μετά στην ώρα του γυρίσματος. Και αυτό που θέλω να πω είναι την αγκαλιά που δέχτηκα από όλα αυτά τα παιδιά την ώρα του γυρίσματος, από τους ηθοποιούς. Το πόσο ζεστή ήταν η ατμόσφαιρα, η αποδοχή τους, η ενθάρρυνσή τους. Δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια και πραγματικά εύχομαι όλες οι παραγωγές να είναι έτσι. Κλεονίκη, δεν έχεις λόγια, αλλά έχεις στίχους. Επαναλαμβάνω. Λοιπόν. Και να ευχαριστήσω πραγματικά και τον Νίκο και τον Μιχάλη για αυτή την πολύ διαφορετική πλευρά του εαυτού μου που βγάλανε, για αυτή την κόντρα σε ό,τι άλλο έχω κάνει, και επειδή πάντα το μεράκι μου και η μεγάλη μου αγάπη για το σινεμά και για το θέατρο ήταν, πάντα σκεφτόμουν από πολύ μικρό παιδί ότι εγώ τι θα ήθελα να κάνω μέσα από αυτά που θέλω να κάνω, είναι πάρα πολύ, θα ήθελα να παίξω σε μία ταινία, θα ήθελα να τραγουδήσω για μία ταινία, και μου δόθηκε αυτή πραγματικά η ευκαιρία μέσω από στους αγαπημένους φίλους πια, τον Μιχάλη και τον Νίκο. Κλεονίκη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα πάμε να ακούσουμε αμέσως τώρα την Τζακίστρα. Ή αμέσως μετά το διάλειμμα. Θα δούμε, θα μας πει ο Δημήτρης για το χρόνο μας. Σε φιλώ πολύ. Γεια σου, Κλεονίκη μου, φιλιά. Γεια σας.
Επιστροφή στο κανάλι 1, επιστροφή στους 90,4, Παναγιώτης Φύτρας στο μικρόφωνο, Δημήτρης Μορφέσης στη ρύθμιση του ήχου, Μιχάλης Καφαντάρης εδώ, σκηνοθέτης και σεναριογράφος της ταινίας Behind the Scenes. Ακούμε και το soundtrack της ταινίας που υπογράφει ο Νίκος Πλατήραχος και νομίζω, Μιχάλη, ότι ήρθε η ώρα να τα βάλουμε λίγο σε μια σειρά, τις 3 ιστορίες. Ναι. Να ξεκινήσουμε με την πρώτη ιστορία. Όχι, όπως θέλεις εσύ ξεκινάμε. Ωραία. Καταρχήν να ξεκινήσουμε από το κοινό πλαίσιο που έχουν οι 3 ιστορίες. Ωραία. Που έχουν να κάνουν με τη Δραπετσόνα. Τον όμορο Δήμο μας. Βέβαια. Τον ιστορικό Δήμο σας. Βέβαια. Θεωρώ η Ελλάδα χρωστάει πάρα πολλά, ας πούμε, στο Δήμο της Δραπετσόνας, και ως ιστορία και μύθο, αλλά και ως σύμβολο πραγμάτων. Οπότε λοιπόν έχουμε 3 ιστορίες που εξελίσσονται σε 3 διαφορετικές εποχές στη συγκεκριμένη περιοχή, όπου στην πρώτη ιστορία την συναντάμε τη Δραπετσόνα. Πρέπει να πούμε ότι η Δραπετσόνα δεν ήταν δήμος πάντα. Όχι. Μέχρι τις αρχές του αιώνα υπήρξε ένας βάλτος, ένα έρημο μέρος, ένα πρώην νεκροταφείο στα αρχαία χρόνια, συνέχισε να είναι νεκροταφείο και στα μετέπειτα, όπου εκεί κάποια στιγμή εκτοπίστηκαν όλες οι ιερόδουλες, οι κοπέλες, σε ένα δημοτικό πορνείο που ίσως να αποτελεί και μοναδικό φαινόμενο. Στην Ευρώπη τουλάχιστον, όπου λοιπόν σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωση στην ουσία κλείνονταν όλες οι ιερόδουλες κοπέλες για να μην έχουν σχέση, να μην τις βλέπει με κάποιο τρόπο οι καλές οικογένειες. Οι καλές οικογένειες. Εντός εισαγωγικών, έτσι εννοείται. Εντός εισαγωγικών. Όπως καταλαβαίνουμε, ένα τέτοιο μέρος επισύρει γύρω του όλα τα παρελκόμενα. Δηλαδή, πολλές ιστορίες. Πολλές ιστορίες, απίστευτες ιστορίες. Εκεί μέσα λοιπόν κάποια στιγμή τα πράγματα θα αλλάξουν με το 22, όπου θα έρθουν μικρασιάτες πρόσφυγες, στο μεγαλύτερο μέρος τους γυναίκες, οι οποίες θα έρθουν από μια μητριαρχική κοινωνία, έτσι, Σμηνιές, εξού και η τσακίστρα που ακούσαμε με την Κλεονίκη. Μέσα σε αυτές δηλαδή η Κλεονίκη συμβολίζει τις λυρικές τραγουδίστριες που ήρθαν από έναν πολιτισμικά προηγμένο πολιτισμό, όπως ήταν η Σμύρνη. Ας πούμε ότι η Σμύρνη εκείνη την εποχή, λίγο πριν καταστραφεί, είχε 4 όπερες. Είχε 4, σε σχέση μαζί με όλα τα άλλα, έτσι, είχε 4 όπερες, ενώ εδώ στην Ελλάδα είχαμε μία βασιλική λυρική σκηνή, ξέρω, κάπως έτσι, ας πούμε. Οι οποίες λοιπόν αυτές οι τραγουδίστριες, αλλά κυρίως οι γυναίκες της Σμύρνης, έρχονται και ξανά δίνουν ζωή δίνουν την καθημερινότητα, δίνουν πάλι ζωή. Οι άνθρωποι εκεί που κάποτε ήταν μόνο για να πάνε να βρουν ιερόδουλες πόρνες, ξαφνικά μέσα σε αυτές τις συνθήκες υπάρχουν άνθρωποι που παντρεύονται. Αρχίζουν δηλαδή, δημιουργούν μια κοινωνία. Αρχίζουν λοιπόν να δημιουργούν μια κοινωνία. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτό, βλέπουμε τη Δραπετσόνα καταρχήν να εξελίσσεται σε 3 ιστορίες. Από την αρχή, από τα τέλη της δεκαετίας του 30 μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 60, και σε αυτές τις ιστορίες λοιπόν βλέπουμε γυναίκες, ιερόδουλες, πόρνες, μπορούμε να το πούμε όπως θέλουμε, κινηματογραφικές, οι οποίες με κάποιο τρόπο προσπαθούν στην κάθε ιστορία να ανατρέψουν τα κλισέ που ξέρουμε. Δηλαδή ας πούμε ότι ούτως ή άλλως οι γυναίκες, οι πόρνες, οι ιερόδουλες, το λέω για να μην προσληφθεί κανένας, γιατί εμένα προσωπικά και η λέξη πόρνη δεν με ενοχλεί. Μα γιατί να σε ενοχλεί, επάγγελμα είναι. Τέλος πάντων, ναι. Επάγγελμα είναι. Ο χαρακτήρας της πόρνης λοιπόν στο παγκόσμιο σινεμά χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον ως η οριακή ταυτότητα, ας πούμε,
που σηματοδοτούσε τι είναι το καλό και τι είναι το κακό για μια γυναίκα. Το σύνορο. Γενικότερα όμως θεώρησα ότι το παλιό σινεμά, χωρίς να θέλω να το ανατρέψω, γι' αυτό και κάνω μια ταινία που να μοιάζει και οπτικά και ηχητικά και αισθητικά απ' όλα, να μοιάζει σαν να γυρίστηκε εκείνη την εποχή. Θεωρώ ότι δεν έδωσε αυτό το διαχρονικό θέμα της Ιερόδουλης, έτσι, δεν το έδωσε στην κανονική του διάσταση. Στην υπαραγματική του. Και δεν έδωσε και τη δικιά της πλευρά 100%. Δηλαδή η δικιά της πλευρά είναι φορμαλιστικά να το δούμε, έχει πολύ συγκεκριμένη ταυτότητα. Δηλαδή τυποποίηση. Είναι η κακιά κοινικιά, ξέρω εγώ, που θέλει να καταστρέψει την καλή και να πάρει τον κόμενο κτλ. Ή είναι η πιτσιρίκα που έπεσε στα δίχτυα, ας πούμε, του σωματέμπορου. Ακόμα δηλαδή και στα κόκκινα φανάρια που είναι μια ταινία που θεωρώ μας πήγε μέχρι τα Όσκαρ. Δηλαδή παραλίγο να μας πάει στα Όσκαρ, έτσι. Κάποια πράγματα αποσιωπήθηκαν ή δοθήκαν με έναν τρόπο, έτσι, δηλαδή με πέπλο. Χωρίς να θέλω να συνεχίσω επί της υπόθεσης, γιατί υποτίθεται ότι πρέπει να δούμε. Προσπαθώ λοιπόν να ανατρέψω αυτά τα κλισέ. Να δω τι θα γινόταν αν δείχναμε και αυτή τη διάσταση. Μιχάλη, αυτό που καταλαβαίνω και είναι ωραίο, είναι ότι προσπαθείς λίγο να δείξεις σε όλους εμάς πώς εσύ το βλέπεις. Την δική σου τόσα χρόνια με την άποψη και την οπτική. Σαφώς. Και αυτό είναι αρκετά θαραλέο. Αλλιώς θα έκανα ρεπορτάζ. Ναι, είναι θαραλέο. Ναι, είναι θαραλέο, αλλά... Αισθάνθηκες ότι αυτές οι γυναίκες αδικήθηκαν πολύ? Δηλαδή προσπαθώ να βρω λίγο το κίνητρό σου. Θα σου πω, θεωρώ, ας το πω σε μία φράση, θεωρώ ότι όχι απλά το ελληνικό σινέμα, η παγκόσμια δραματουργία, η δραματουργία γενικότερα χρωστάει πάρα πολλά στις γυναίκες Ιερόδουλες. Είναι οι άλλες γυναίκες του σινεμά. Ως έμπνευση, Φυσικά. Και να σου πω κάτι, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Φέτος τα Όσκαρ... η ταινία αυτή συγκλονιστική. Ναι, η ταινία αφορά μία Ιερόδουλη, ναι, δεν θυμάμαι το όνομα. Ναι, έχει να κάνει με το όνομα της ηρωίδας. Αφορά μία Ιερόδουλη, η οποία θεωρεί ότι έχει καταφέρει, ας πούμε, να κερδίσει κάποια πράγματα, να μην κάνουμε spoiler, και στην ουσία τι βλέπουμε στην ταινία? Τι βλέπουμε να προσπαθεί να τα κρατήσει. Ναι. Και αν κάποιος έχει δει τον κλέφτη των ποδηλάτων, δηλαδή θα δεις, βλέπουμε λοιπόν ότι όχι μόνο το αντικείμενο, ας πούμε, της γυναίκας πόρνης ακόμα ενδιαφέρει και τραβάει την προσοχή, αλλά και ο νεορεαλισμός δεν έχει πάψει να τραβάει τα βλέμματα και το ενδιαφέρον του θεατή. Γιατί βλέπεις ότι αν βγάλεις τον βιοπαλαιστή από τους κλέφτες των ποδηλάτων και βάλεις τη συγκεκριμένη ηρωίδα, θα δεις ότι η ταινία έχει τεράστιες διαφορές. Συγγνώμη, τα πάμε, έχουμε τρακ, έχει τεράστιες ομοιότητες. Άρα λοιπόν και η πόρνη και ο νεορεαλισμός ακόμα συγκινούν το 2025 τους ανθρώπους. Επίσης να πω, το βλέπεις στις σειρές. Κάθε φορά που πάει να πέσει λίγο το ενδιαφέρον, πάρε μία ηρωίδα, ρίχτην στα δίχτυα του σωματέμπορα, ρίχτην στην τρούμπα, ρίχτην στο τέτοιο. Κάνει την λίγο αμαρτωλή εντός εισαγωγικών. Και ξαφνικά ανεβαίνει η τηλεθέαση. Αυτό που το αποδίδεις, ότι μας γοητεύει και η αμαρτία, μας γοητεύει όλο αυτό. Θεωρώ ότι είναι ο άνθρωπος ακόμα προσπαθεί μέσα του, ενώ έχουν περάσει χιλιάδες χρόνια εξέλιξης πολιτισμού, να αποκωδικοποιήσει αυτήν την ιδιότητα, αυτή τη διάσταση μιας γυναίκας που προσφέρει τον εαυτό της για να επιζήσει, για να επιβιώσει. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι ακόμα δεν μπορούν να το αποκωδικοποιήσουν 100%. Και να το ταυτοποιήσουν με έναν τρόπο. Να το ταυτοποιήσουν, να το εντάξουν κάπου. Είναι ανέντακτο.
Δηλαδή, σε ένα πόλεμο ξέρεις ότι θα βρεθούν δύο στρατοί, θα σκοτωθούν. Οι άνθρωποι σκοτώνονται. Εκεί όλα τα πράγματα, στην ειρήνη τα πράγματα είναι έτσι. Εδώ είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Και για να χρησιμοποιήσω και ένα μότο ακόμα της ταινίας, είναι. Γιατί φαίνεται έκδηλα μέσα στην ταινία. Υπάρχει δηλαδή σαν. Που φαίνεται έκδηλα, τι είπα. Είναι έκδηλο. Ναι, χρησιμοποιώ λίγο δόκιμους όρους και κάνω λίγο ξύλινη τη γλώσσα μου πολλές φορές, αλλά δεν πειράζει. Γιατί μιλάω και σκέφτομαι ταυτόχρονα. Και δεν είναι καλό αυτό. Ένα από τα μότο λοιπόν της ταινίας είναι ότι όταν. Ακούγεται δηλαδή σαν έκφραση μέσα, όταν οι άντρες τελειώνουν ένα πόλεμο, ο κόσμος γεμίζει με γυναίκες που πρέπει να τα βγάλουν πέρα μόνες τους. Λοιπόν, τέλος πάντων, είναι πολύ μεγάλο το θέμα. Θα πάρουμε μια μουσική ανάσα του Νίκου Πλατήραχου. Φυσικά. Τι θα ήθελες να ακούσουμε? Θα ήθελα να ακούσουμε ένα ρεμπέτικο. Ωραία, πάμε να ακούσουμε. Τι μου λέω, αρώτησα τον μπουτσούλος και μου πω τι σου λέω. Τραβάτισα που λέχτηκες και είσαι να σε κλαίω. Τι μου λέω, και είναι και του πετρελαίου. Σε ψήσανε πως έγινες ομένα να απολέω. Και το μαχαίρι τράβηξε στους μάγκες εν Πειραίο. Τι μου λέω, όχ και θα σε φάει ο λέω. Τώρα εδώ τι μου λέω, στην παντάσε το σπαθί φρόνημα κάτσε πλέον. Άλλαξε φίλο και χαρτί πριν λάχει το μοιραίο. Τι μου λέω, και είναι και του πετρελαίου. Άμα τρακάρεις χάσει κλίντα ή και θαραλέω, τότε θα πεις πατέρι μον στερνό και τελευταίο. Τι μου λέω, ίσα μη σε φάει ο λέω. Άλλα ρε μάγκες. Μιχάλη, είμαστε 2025, έτσι, στην Ελλάδα και κάνεις μια ταινία. Είναι, φαντάζομαι, έχει θέμα, έτσι, η διαδικασία της παραγωγής. Φυσικά. Δύσκολο. Όταν δεν έχεις... την οικονομική... Ναι, ακριβώς. Φυσικά. Είναι πολύ δύσκολο με χρήματα. Αυτό εννοώ. Φαντάσου, ας πούμε, να μην έχεις τα χρήματα. Είναι μια ταινία, θέλω να πω, εγώ πρακτικά την έκανα, την περισσότερη τη γύρισα πρακτικά άνεργος. Αλήθεια, Ναι, φυσικά. Ήταν μια εποχή που τα πράγματα ήταν δύσκολα και βρήκα έναν τρόπο να είμαι άνεργος αλλά όχι άεργος. Δηλαδή... Και βρήκες καταφύγιο, βρες Μιχάλη, στις ιστορίες αυτών των γυναικών. Ναι, φυσικά. Βρήκα καταφύγιο γενικά στο σινεμά. Ναι, στη μυθοπλασία. Στη μυθοπλασία. Δηλαδή αποφάσισα ότι είχα δύο επιλογές. Ή να βρισκόμαστε κάπου σε ένα μπαρ και 2025 και να σου λέω θέλω να κάνω μια ταινία, ακόμα, γιατί ακόμα αυτό θα σου έλεγα, ή να την κάνω με οποιοδήποτε τρόπο. Επέλεξα το δεύτερο και κυρίως επέλεξα το δικαίωμά μου στην αποτυχία. Δηλαδή η επιτυχία είναι κάτι επίδικο, έτσι. Ναι. Δηλαδή είναι παράγοντας πολλών πραγμάτων. Θεωρώ όμως ότι το δικαίωμα στην αποτυχία δεν έχει δικαίωμα κανένας να σου το αφαιρέσει. Οι συνθήκες ήταν δύσκολες, αλλά δεν θα μιλήσω για τις συνθήκες, παρόλο που θεωρώ ότι ο τρόπος που γυρίστηκε η ταινία ίσως να είναι και πολύ πιο ενδιαφέρον από την ίδια, δηλαδή από την ίδια ταινία. Δηλαδή το backstage. Το behind the scenes, ναι. Το behind the scenes, ξέρω εγώ, ναι. Είναι... έχει πολύ γέλιο, πολύ ενδιαφέρον, έχει συγκλονιστικές στιγμές. Δηλαδή
Είναι συγκλονιστική η στιγμή το να νιώθεις ότι είσαι στη μέση του πουθενά, μες στη νύχτα και ψάχνεις ένα μέρος να βρεις για γύρισμα. Είναι συγκλονιστική η στιγμή το να είσαι σε ένα καράβι μαζί με ηθοποιούς και να πηγαίνετε στην Κύθνο για γύρισμα και να μην έχεις ιδέα πού θα κοιμηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Είναι συγκλονιστική η στιγμή που σκάει οι αρχές και σε συλλαμβάνουν γιατί κατά λάθος έχεις περάσει σε περιοχή που δεν έπρεπε να πατήσεις. Ναι. Αλλά από την άλλη είναι συγκλονιστικό ξαφνικά μέσα στη νύχτα να ανοίγει ένα γκαράζ και να σου λέει κάποιος, φίλε, βρέχει, κοιμήσου εδώ. Είναι συγκλονιστικό αυτοί οι άνθρωποι που δεν ήξερες πού να τους κοιμήσεις πριν να σου λένε, φίλε, θα το βρούμε την άκρη. Είναι συγκλονιστικό γενικότερα να αποκτάς φίλους ξαφνικά μέσα από αυτή τη δουλειά. Άρα ξέρεις τι μου λες επί της ουσίας, ότι τελικά στην παραγωγή αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία ίσως και από τα λεφτά, έτσι, είναι να βρεις ανθρώπους με περίσσευμα ψυχής, με μεράκι, φυσικά, με πάθος. Φυσικά. Και με το ρίσκο που έχει αυτό. Με το ρίσκο και να είσαι και λίγο τυχερός. Δηλαδή να κινήσεις λίγο, να κυνηγήσεις την τύχη σου. Το πάθος είναι αυτό που παρασύρει, πιστεύεις, και τους άλλους. Νομίζω το ναι. δικό σου, ας πούμε, να παρασύρει τα μέλη του συνεργείου, τους ηθοποιούς, Νομίζω ναι, αρχικά είναι το πάθος. Ναι, αλλά ναι. δεν είναι το πάθος. Δεν πιστεύω γενικά στις ομάδες με πνευματικούς αρχηγούς κτλ. Πιστεύω στις συμμορίες. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι ενώνονται για ένα κοινό σκοπό, για να κλέψουν μια τράπεζα, χωρίς να θέλω να δώσω τέτοια μηνύματα κοινωνικά, ναι. Για να κλέψουν ένα τρένο οι καουμπόιδες και μετά πετυχαίνουν, φεύγουν και ο καθένας... Λοιπόν, θεωρώ ότι με κάποιο τρόπο όσοι μπήκανε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί μιλάμε για 300 άτομα, έτσι, είναι 300 άτομα που συμμετέχουν, βρήκανε κάτι κοινό εκείνη την ώρα. Ήταν η χρονική στιγμή που όλοι βρήκανε κάτι κοινό. Δηλαδή, ναι, μεν το πάθος μου βοήθησε να τους τραβήξω μέσα, αλλά μετά το πάθος μου έγινε πάθος τους. Ναι. Και πολλές φορές ήταν αυτοί που με σηκώσανε. Γιατί είναι μια κτηνώδης δουλειά, είναι μια διαδικασία τεράστια. Και μάλιστα, δυστυχώς, σε ένα κράτος, θα το πω αυτό, σε πολιτιακό επίπεδο, το οποίο νιώθω για τους περισσότερους ανθρώπους, περισσότερους καλλιτέχνες, καταρχήν ένα μικρό κράτος είναι μια μικρή αγορά, δηλαδή δεν χωράει πολύ κόσμο. Παρ' όλα αυτά, με κάποιο τρόπο σου στερείται, λόγω κάποιων, ας πούμε, διαδικασιών που δεν έχουν κινηθεί πολιτιακά, σου στερείται η αρένα ακόμα και να αποτύχεις. Δηλαδή να μπεις μέσα και να πεις, χάνω από τον καλύτερο, από τον πιο ταλαντούχο, αλλά να δοκιμάσω. Να προσπαθήσω. Να δοκιμάσω. Ναι. Δηλαδή να μην μείνω εκτός. Και αυτό έχει να κάνει, νομίζω, ότι πολιτιακά νομίζω ξυπνήσαμε πάρα πολύ αργά. Ναι. Δηλαδή, έχουμε ξυπνήσει, πιστεύεις? Ναι, αλλά όχι σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχει ο ΕΚΟΜΕ, δηλαδή κακά τα ψέματα έρχονται εδώ παραγωγές αυτή τη στιγμή. Και πολύ μεγάλες παραγωγές. Και το βλέπουν, ναι. Ναι, όπως ο Νόλαν κτλ. Ναι. Αλλά να πούμε κάτι, δηλαδή, κάποτε ίσως να ερχόντουσαν για το φως μας. Έτσι. Είναι όμως, μην το δούμε τουριστικά. Δηλαδή, folklore μόνο. Εδώ και πολύ καιρό δεν έρχονται για το φως μας. Ναι. Γιατί το φως πια είναι αποτέλεσμα digital, δεν είναι αναλογικό. Έρχονται για τις ελαφρύνσεις που τους δίνει. Τους παρέχουν. Είναι το λεγόμενο cash rebate. Ναι. Δηλαδή, επιστρέφουμε στα έξοδα μιας παραγωγής, ξένης ή ελληνικής, επιστρέφουμε το 40%. Μιχάλη, θέλω να σε πω και κάπου αλλού λίγο, γιατί φτάνουμε και σιγά σιγά. Ναι. Η ταινία δεν έχει προβληθεί ακόμα. Όχι. Θα προβληθεί πότε περίπου? Ελπίζω σε 2 μήνες να είμαστε έτοιμοι. Στο σινεμά. Έτσι. Να ξεκινήσει καταρχήν με τα φεστιβάλ. Με τα φεστιβάλ. Ναι. Και η διανομή μάλλον μετά. Όχι πώς βλέπεις τώρα πια ότι όλες οι ταινίες ανεβαίνουν σχεδόν αμέσως σε stream, ξέρεις, στις πλατφόρμες? Είναι νομίζω το επόμενο στάδιο του σινεμά. Είναι το επόμενο. Έχει τελειώσει δηλαδή, η μεγάλη αίθουσα, θεωρείς? Νομίζω ότι η μεγάλη αίθουσα δεν νομίζω ότι θα τελειώσει, ότι τελειώνει ακριβώς. Απλά αλλάζει η σύστασή της. Στις ταινίες όμως, δηλαδή η ταινία σου θα ήθελες να τη δεις κατευθείαν μετά να είναι σε μια πλατφόρμα? Αυτό εννοώ, για τις ταινίες λέω.
Όχι, θεωρώ ότι για μένα το σινεμά από αυτήν την άποψη δεν αντικαθίσταται με τίποτα. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, ακόμα για μένα η ταινία μου θα είναι ταινία ακόμα και αν κόψει ένα εισιτήριο. Αλλά στο πανί. Ας μην μπει κανένας μέσα. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα μπει στο πανί. Ναι, αυτό είναι. που θα τη δεις κανονικά. Για μένα το σινεμά αυτό είναι. Και αυτή η ταινία επίσης, επειδή γυριστεί με τις τεχνικές της εποχής, ναι, είναι φτιαγμένη για πανί. Όχι για. Είσαι αισιόδοξος για τις μεγάλες αίθουσες? Και είσαι ένας νέος άνθρωπος και γι' αυτό σε ρωτάω. Στην Ελλάδα, όχι. Αν θα πω ότι είμαι αισιόδοξος, θα ήταν. Δεν νομίζω ότι είμαι αισιόδοξος. Ναι. Δεν είμαι αισιόδοξος, όχι. Γιατί το θέμα είναι και πάλι πολιτιακό. Είναι τεράστια η κουβέντα. Δηλαδή, θα έπρεπε σε αυτή την κουβέντα να πούμε για την απουσία στούντιο στην Ελλάδα, κινηματογραφικών στούντιο. Για την απουσία πανεπιστημιακής έδρας παραγωγού, γιατί. Στην Ελλάδα θεωρείται ο σκηνοθέτης, πώς θα το πω, το σημαίνον πρόσωπο, ενώ πριν το σκηνοθέτη υπάρχουν ο σεναριογράφος και πάνω από όλους ο παραγωγός. Αυτός δηλαδή που θα πάρει μια ιδέα και θα βρει τρόπο, ας πούμε, να την δούμε, να την υλοποιήσει. Ακριβώς. Λείπει και ο Φίνος βασικά. Λείπει πάρα πολύ ο Φίνος. Να το πούμε έτσι απλά. Ο Φίνος λείπει. Το πρόσωπο πάντα θα λείπει, φαντάζομαι, στη χώρα αυτή. Ναι, γιατί ο Φίνος ήταν ο μόνος που προσπάθησε να κάνει. Δηλαδή, τι θέλω να πω, το να βγαίνει μια ταινία και να κάνει μια ταινία το χρόνο και να κάνει επιτυχία δεν είναι σινεμά. Ο Φίνος κατάφερε φτιάχνοντας έστω μια βιοτεχνιούλα σε σχέση με το Hollywood. Παρόλα αυτά να κάνει κάθετη παραγωγή ταινιών. Πες μου κάτι, επειδή έχουμε μια κοινή πολύ μεγάλη αγαπημένη. Ναι. Αν ζούσε η Αλίκη, θα της έδινες ρόλο σε αυτή την ταινία και ποιον? Βασικά, αν ζούσε η Αλίκη, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να την πλησιάσω. Εγώ σου λέω πως θα μπορούσες. Για να της δώσω ρόλο. Ναι. Τι ρόλο θα της έδινες? Θα της έδινα ρόλο πόρνης. Θα της το έδινες, Θα της τον έδινα. Θεωρώ ότι όλες οι μεγάλες ηθοποιοί. Γιατί θεωρώ την Αλίκη, τη μεγαλύτερη ηθοποιό. Δεν θα διαφωνήσω μαζί σου. Που πέρασε ποτέ από εδώ. Ναι, με δεύτερη για μένα τη Φωτίου. Ναι. Αλλά αυτό είναι άλλο. Ναι. Κινηματογραφικά εννοώ. Κινηματογραφικά. Λοιπόν, η Αλίκη λοιπόν είναι η πρώτη και θεωρώ ότι όλες οι μεγάλες πρωταγωνίστριες έχουν ένα ρόλο που έχει σηματοδοτήσει την καριέρα τους, που έχει να κάνει με αυτή την ιδιότητα. Ναι. Της πόρνης. Είπαμε τη Vivian Lee, δηλαδή. Τη Λόρεν. Καλά, η Λόρεν. Ναι. Κάποια στιγμή. Και η Καρέζη. Η γλυκιά μου Ήρμα. Η Σίλε Μακλέιν. Που έλεγε, είχε πει μάλιστα το μνημείο της, έχω κάνει τόσες πολλές φορές την πόρνη που πλέον η παραγωγή μου τα αφήνουν στο κομμωδίνο την αμοιβία. Ναι. Λοιπόν, έχει διάφορα πράγματα. Λοιπόν, θα της έδινα αυτή γιατί θεωρώ ότι είχε όλη την ερμηνευτική γκάμα που χρειάζεται για να παίξει μια πόρνη από την απόλυτη αφέλειά της μέχρι μέχρι την απόλυτη, πώς να το πω, εκδικητικότητα. Ναι. Από το ένα στο άλλο. Ναι. Που της δόθηκε στο δόλωμα, εντάξει, αλλά νομίζω είναι πολύ επιδερμικό. Ήτανε πολύ επιδερμικό για λόγους που θεωρώ ότι δεν έχει να κάνει με το σακελάριο, έχει να κάνει γενικά με με το πρόσωπο που ήθελε εκείνη την εποχή. Και με το πρόσωπο, ας πούμε, ίσως παγιδεύτηκε για αυτή σε κάποια πράγματα και ίσως να φοβήθηκε το κοινό, αλλά νομίζω ότι τώρα, αν υπήρχε τώρα, βασικά υπάρχει να τα λέμε αυτά, αλλά αν ήταν ζωντανή, αν μπορούσα να την πιάσω. Θα σου πω κάτι που δεν ξέρω αν το ξέρεις, που ίσως να σε βοηθήσει σε μια μελλοντική σου σκέψη. Το 79 που η Αλίκη πήρε διαζύγιο, οριστικό πια, που είχε ευχωρήσει τον Μιχαήλ και όλα αυτά, είχε δώσει μια συνέντευξη στο Λιάννη και είχε πει ότι επιτέλους κάνει ένα ρόλο ζωής στην πόρνη. Και έκανε την Καμπύρια. Δεν το ήξερα αυτό. Γι' αυτό το λέω. Αλλά ναι, στο θέατρο. Για το θέατρο. Ενδεχομένως να έχει παίξει και άλλες πόρνες. Ναι. Αλλά στο σινεμά. Στο σινεμά όχι. Η κάμερα δηλαδή να την πλησιάζει και να την πλησιάζει στο βλέμμα της. Ναι. Να την πλησιάζει στις κινήσεις της. Δηλαδή θεωρώ ότι και της το αρνηθήκαν και με κάποιο τρόπο. Και εκείνη δεν το κυνήγησε. Ναι, μας το αρνήθηκε. Αυτό. Ένα τέτοιο. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω στο σινεμά την. Και γι' αυτό λοιπόν ξεκινάω και την ταινία με ένα βουγιουκλακικό αισθήματος τραγούδι. Τραγούδι, ναι, που εκεί ας πούμε, όχι την Αλίκη Βουγιουκλάκη, αλλά μια περσόνα ας πούμε της Αλίκης όπως την έχουμε δει στο σινεμά, θεωρώ ότι ερμηνεύει εξαιρετικά και οπτικά
και ηχητικά η Δήμητρα Δερζέκου, η οποία πρωταγωνιστεί λοιπόν, τις ιστορίες. Behind the scenes, Ναι. του Μιχάλη Καφαντάρη σε λίγους μήνες στην αίθουσα. Ναι, τώρα είμαστε στη διαδικασία. Ανυπομονώ. Εγώ λαθείς. Μιχάλη, εύχομαι σύντομα να είσαι ξανά εδώ για την επόμενη ταινία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία καταρχήν και με τον τρόπο που με βοήθησες να αποβάλω το άγχος. Δεν είχε κανένα άγχος, πιστέψτε με. Εντάξει, οκ. Μιχάλη, ανυπομονώ για το behind the scenes. Και εγώ ανυπομονώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Γιατί να είναι ο έρωτας τραγούδι.